Παχυσαρκία άρχισε να κάνει τα πρώτα βήματά της μετά το στρατό. 36 χρονών ζυγίζε 220-240 κιλά. Αυτά τα κιλά ήρθανε σε μένα από κακή διατροφή. Λόγω δουλειάς δεν μπορούσα να φάω κάποιες συγκεκριμένες ώρες, με αποτέλεσμα να περνάω την μέρα μου με junk food. Και όταν γίναγα στο σπίτι σχολώντας το βράδυ αργά, έτρωγα βέβαια φαγητό, αλλά αρκετή ποσότητα. Δεν αισθανόμουν καθόλου καλά. Είχα φτάσει να παίρνω μέχρι και 27 χάπια ημερησίως. Αρρώστηνα συνέχεια με ιώσεις, το νοσοποιητικό είχε πέσει πάρα πολύ. Με ελαφρά κρυώματα εγώ πάθαινα πνευμονικά ειδήματα, δύσπνοια, άπνοιες. Είχαν δημιουργηθεί προβλήματα στην καρδιά, στην πίεση, στα πόδια, τριλικερίδια, χολυστερίνες, όλα αυτά. Όλα ήταν στο κόκκινο. Κοντά μας βεβαίως είναι ο χειρουργός Παχυσαρκίας, κύριος Δημήτρης Λεπατσάνης. Καλώς ορίσατε. Διευθυντής στον Ευαγγελισμό. Όσο χαμηλότερο, γιατρέ, είναι το εισόδημα, αυξάνονται και τα κιλά ή το αντίθετο? Όχι, όπως το είπατε. Συνήθως η παχυσαρκία είναι νόσος των χαμηλών κοινωνικο-οικονομικών στρωμάτων και γι' αυτό εμφανίζεται σε μεγαλύτερη συχνότητα σε οικογένειες και σε πληθυσμούς που το κοινωνικο-οικονομικό επίπεδο είναι πιο χαμηλό. Διότι είναι πιο εύκολο να αγοράσει κάποιος ένα πακέτο πατατάκια, junk food, από το να πάρει hamburger, παρά να φάει κρέας ή ψάρι. Υγιεινό. Όταν μιλάμε τώρα για παχυσαρκία, εννοούμε την υπερβολική συσσόρευση λίπους. Ναι. Ούτως ή άλλως η περίσσια, η παραπάνω θερμιδική πρόσληψη από το φαγητό συσσωρεύεται στον οργανισμό μας σαν λίπος. Και ποιο είναι το φυσιολογικό τώρα λίπος που πρέπει να έχει κάποιος? Ανάλογα φαντάζομαι αυτό συμβαίνει και με φύλο και με ηλικία. Ακριβώς. Για τις γυναίκες είναι λίγο παραπάνω. Το λίπος είναι γύρω στο περίπου 25% του σωματικού βάρους. Για τους μεν άντρες είναι γύρω στο 15 με 20% το αποδεκτό. Και πείτε μου και για τα κιλά. Πάνω από ποια κιλά ένα άτομο θεωρείται υπέρβαρο ή παχύσαρκο? Ακριβώς επειδή είναι πάρα πολύ δύσκολο να μετρήσουμε το λίπος στον οργανισμό ο καθένας μας, συνεπώς η παχυσαρκία πλέον μετριέται με τα κιλά, που είναι ένας αδρός δείκτης της παχυσαρκίας. Δεν είναι συγκεκριμένος αριθμός κιλών που καθορίζει το πόσο παχύσαρκος είναι κανείς, όσο δείκτης μάζας σώματος. Ο δείκτης μάζας σώματος είναι τα κιλά διά το τετράγωνο του ύψους του ατόμου. Θα περάσουμε τώρα στο επόμενο βίντεο. Αφορά την μεγάλη απώλεια κιλών και όλα αυτά τα προβλήματα που μπορεί να δημιουργήσει στο σώμα. Που βεβαίως μετά από πολλά κιλά το αισθητικό αποτέλεσμα δεν είναι και το επιθυμητό. Ακούσατε, μας λέει ο πλαστικός χειρουργός κ. Νόντας Καποσίτας. Πραγματικά βλέπουμε μερικούς ανθρώπους οι οποίοι είναι υπέρβαροι παχύσαρκοι, οι οποίοι δεν ξέρουν ακριβώς τη μεθοδολογία και πιστεύουν ότι μια λιπανορρόφηση μπορεί να τους λύσει το πρόβλημα. Είναι μια πλαστική κοιλίας. Η πλαστική χειρουργική δεν είναι λύση για την παχυσαρκία, αλλά είναι λύση για αποκατάσταση μετά την απώλεια βάρους και συνήθως καταφεύγουν ή σε δίαιτες ή σε διατροφολόγους ή σε γενικούς χειρουργούς που ασχολούνται με την απώλεια βάρους. Συνήθως τα άτομα τα οποία έχουν χάσει κιλά είτε από δίαιτα μόνη τους είτε από χειρουργική επέμβαση, όταν το ποσό των κιλών είναι πάρα πολύ μεγάλο, το δέρμα πρέπει να προσαρμοστεί στο νέο σώμα. Με αποτέλεσμα αυτά τα άτομα να έχουν πολύ χαλαρό δέρμα σε διάφορα σημεία του σώματος. Κυρίως στους άνδρες και στις γυναίκες ισχύει αυτό, χαλαρώνει η κοιλιά και το στήθος. Πολλές φορές μπορεί να συνδυαστούν δύο επεμβάσεις μαζί. Δηλαδή, μπορούμε να αποκαταστήσουμε το στήθος και την κοιλιά σε ένα χειρουργικό χρόνο, εφόσον η γενική υγεία του ασθενούς είναι ικανοποιητική και ασφαλής. Από εκεί μετά, σε τακτικά χρονικά διαστήματα, μπορεί κάθε 3 μήνες, 4 μήνες να επαναλαμβάνονται να πάμε στο δεύτερο δηλαδή στάδιο που αφορά παραδείγματος χάρη τα χέρια ή τα πόδια. Και γενικά αυτό το οποίο κάνουμε είναι να βάζουμε ένα χρονοδιάγραμμα, ένα προγραμματισμό της αποκατάστασης. Σχετικά με τις ραγάδες, όταν εμπίπτουν στο δέρμα το οποίο θα αφαιρεθεί, τότε αφαιρούνται. Όταν δεν εμπίπτουν, όταν είναι δηλαδή σε περιοχές που είναι εκτός αφαίρεσης, τότε απλώς τεντώνονται. Η πλαστική της κοιλίας μπορεί να πάρει διάφορες μορφές. Δηλαδή, μπορεί να είναι μια απλή πλαστική κοιλίας κανονική, μπορεί να είναι μια εκτεταμένη πλαστική κοιλίας μέχρι το πλάι του σώματος, μπορεί να είναι μια κυκλική κοιλιοπλαστική που αφορά μέχρι το πίσω, μέχρι τη σπονδυλική στήλη. Εξαρτάται που είναι η χαλάρωση του δέρματος. Εκτός από τη χαλάρωση του δέρματος, έχουν χάσει και την ελαστικότητα του δέρματος. Συνεπώς, αυτό το οποίο ενδιαφέρει περισσότερο αυτά τα άτομα είναι να φύγει το περίσσιο δέρμα, το πλεονάζον δέρμα, το οποίο κυκλοφορεί πάρα πολύ μεγάλο. Από εκεί μετά τα αποτελέσματα είναι ικανοποιητικά και κάθε πλαστική επέμβαση έχει ευχαριστημένους ασθενείς όταν ξέρει από πριν ο ασθενής τι να περιμένει.